Είμαστε όμοιροι συνείδησης. Αυτή την 5η 27 Νοέμβρη προκαλούμε του Ζωρό και Μπάζ στο Hip Hop Καφενέ για ένα Battle of the Bands για την ανάδειξη της καλύτερης hip hop μπάντας των δυτικών προαστίων. Του Περιστερίου. Του Περιστερίου. Ναι, είναι και η State Mental. Εντάξει, είναι και η State Mental. Και οι Free Fires. Οκ, εντάξει, αυτή την 5η προκαλούμε του Ζωρό και Μπάζ. Είμαστε έτοιμοι. Έχουμε και όμοιρο. Μίλα! Τι να πω, Τι θα γίνει την 5η? Hip Hop Live, Battle of the Bands. Ποιοι θα παίζουνε? Ζόρα και Μπάζ εναντίον ομήρων συνείδησης. Τι ώρα? Στις 8. Εσύ ποιος είσαι? Ο Inflick. Και τι θα κάνεις εκεί? Θα παρουσιάσω το καινούριο μου mixtape στο επίπεδο -1. Και πού θα γίνουν όλα αυτά? Στο Hip Hop Καφενέ φυσικά. Αν δεν έχεις ζήσει όλα αυτά πως να με καταλάβεις. Αν δεν έχεις πρόθεση το μέσα σου να σκάβεις. Άμα δεν την ψάχνεις, ξέρεις το αράχνεις. Εντομωμένης χωρίς δυνάμεις. Αν δεν έχεις ζήσει όλα αυτά πως να με καταλάβεις. Αν δεν έχεις πρόθεση το μέσα σου να σκάβεις. Άμα δεν την ψάχνεις, ξέρεις το αράχνεις. Εντομωμένης χωρίς δυνάμεις. Αν δεν έχεις φτύσει τον... Ναι, Έλα ρε Μπάζ. έλα ρο. Πού είσαι ρε, τι λέει? Τι λέει? Λοιπόν άκου ρε. Πότε? Battle. Η όμοιρη συνείδησης. Μέσα εννοείται, τι ρε? Εννοείται. Έλα. Και αν δεν πήγες με τη μαζά με βρήκες. Και αν δεν σου φτάσε ποτέ αυτό που είχες. Αν δεν έχεις φαΐτες. Αν δεν είδες τους κακούς μια θετική γωνίτσα. Και αν μεγάλωσες και εσύ με McDonald's και πίτσα. Αν δεν ήθελες να γίνεις ο ηγέτης και με ραπ. Στη φυλακή τους έγινες δραπέτης. Μιλάω για αντίσταση κατά των αρχών. Hip hop κατηγορία βαρεοβαρών. Διακίνηση ρήμας από το καρτέλ. Την καρετοκτέλ φτάνει στα περίχωρα. Όπλιζο νεοπίστολα. Και όχι μόνο. Και αν χάσουμε την Πέμπτη. Αν δεν έχεις ζήσει όλα αυτά πως να με καταλάβεις. Αν δεν έχεις πρόθεση το μέσα σου να σκάβεις. Άμα δεν την ψάχνεις, ξέρεις το αράχνεις. Εντομωμένης χωρίς δυνάμεις. Αν δεν έχεις ζήσει όλα αυτά πως να με καταλάβεις. Αν δεν έχεις πρόθεση το μέσα σου να σκάβεις. Άμα δεν την ψάχνεις, ξέρεις το αράχνεις. Εντομωμένης χωρίς... Λοιπόν, αυτή την Πέμπτη, στο Hip Hop Καφενέ 27 Νοεμβρίου, Θηβών 227, διδάσκουμε στους όμοιρους συνείδησης με ένα battle, Ζωρό και Μπάζ.